Το κλείσες, το κλείσες. Το πιάνεις και κλείνει. Αυτό το γράφω για να έχεις αρχείο. Αυτό γράψε, αυτό που δεν μπορεί να μιλήσει γράψε. Τώρα γράψε. Άστα να πάνε. Είναι μάτι, είναι μάτι. Η Κατερίνα είναι νηπιαγωγός. Αντώνη δεν κοιμόμαστε. Εντάξει, αυτό είναι καλά. Η Κατερίνα Το χαμήλωσε. αγκιοπλάστη. Και ακούγεται... Μόναξε έτσι, παιδί μου, πουθενά δεν ακούγεται. Αντώνη δεν άκουγεσαι. Για πρώτη φορά δεν με αφήνει να μιλάω δυνατά γι' αυτό. Τεστ. Διαγώνισμα, διαγώνισμα. Ένα, δύο. Ναι. Λες. Γι' αυτό είναι σχεδόν να Η μην Κατερίνα Αγκιοπλάστη είναι νηπιαγωγός. Τα τελευταία χρόνια ασχολείται συστηματικά με την εκπαιδευτική αστρονομία πάνω στα παιδιά. Έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο έργο τα τελευταία χρόνια και σε πανελλήνιες εξοπλίσεις και σε συνέδρια. Και σήμερα έχουμε την τιμή να είναι κοντά μας, να μας παρουσιάσει ένα ακόμα εργαστήρι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ευχαριστούμε πολύ. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν στην 8η Πανελλήνια Εξόρμηση Ερασιτεχνών Αστρονόμων. Ας μοιραστούμε τα παιχνίδια που κάνουμε με τα παιδιά. Θα σας δείξω κυρίως φωτογραφικό υλικό από ό,τι παιχνίδια και χειροτεχνίες έχω κάνει σε διάφορες ηλικίες μέχρι τώρα. Είναι χωρισμένη η παρουσίαση σε 3 ενότητες. Πρώτα με παιχνίδια γνωριμίας όταν πηγαίνουμε σε ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα προσκεκλημένοι κάπου και μαζεύονται παιδάκια για 1-2 ώρο. Και πρέπει να κάνουμε κάτι για να σπάσει ο πάγος, για να γνωριστούν λίγο τα παιδιά μεταξύ τους, γιατί συνήθως είναι παιδάκια που δεν γνωρίζονται και για να τα ξέρει και ο εμψυχωτής, αυτός που έχει αναλάβει να κάνει το πρόγραμμα. Όταν είμαστε σε δικό μας χώρο, όπως είναι ένα σχολείο, άμα είστε εκπαιδευτικοί, δεν χρειάζεται να κάνετε παιχνίδια γνωριμίας. Η δεύτερη ενότητα έχει να κάνει με παιχνίδια κινητικά και άλλα. Μια άλλη ενότητα είναι οι αναπαραστάσεις με το σώμα και στο τέλος χειροτεχνίες ατομικές και ομαδικές που γίνονται σε προγράμματα, που γίνονται και σε δραστηριότητες στα σχολεία. Πάντα ξεκινάμε από κάτι οικείο, για να καταλάβετε την κλιμάκωση των δραστηριοτήτων. Πάντα ξεκινάμε από κάτι οικείο στα παιδιά, από ό,τι είναι πιο κοντά τους στα ό,τι ξέρουν μέχρι τώρα, και μετά πηγαίνουμε όλο και πιο μακριά και προσθέτουμε τις καινούργιες γνώσεις. Πάντα όμως με παιχνίδι και με δημιουργικότητα. Το πρώτο παιχνίδι γνωριμίας είναι με ένα χαρτονένιο διαστημόπλιο. Μπορεί να είναι κάτι ζωγραφιστό φτιαγμένο από εσάς, μπορεί όμως να τυπώσετε και ένα, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά στο ίντερνετ, δεν υπάρχει πρόβλημα. Το χρησιμοποιούμε για να γυρίζει και να ταξιδεύει από πλανήτη σε πλανήτη, υποτίθεται, από το χεράκι σε χεράκι τέλος πάντων, και όποιος το πιάνει λέει το όνομά του. Είμαι ο πλανήτης Κατερίνα, ας πούμε. Ένα πολύ αστείο παιχνίδι γνωριμίας είναι όταν καθόμαστε σε κύκλο, κάνει ο εμψυχωτής ερωτήσεις προτιμήσεων. Παράδειγμα, αλλάζουν θέσεις όποιοι τους αρέσει να τρώνε παγωτό φράουλα. Σηκώνονται όσα παιδάκια αγαπάνε το παγωτό φράουλα και ψάχνουν να βρουν μια άλλη θέση από παιδάκι που επίσης του αρέσει το παγωτό φράουλα. Κάποιο παιδάκι που δεν του αρέσει το παγωτό φράουλα θα μείνει στη θέση του. Και επειδή αυτό γίνεται πολύ γρήγορα, συνήθως προκαλεί πολύ γέλια και στα παιδιά. Αν δείτε στις φωτοτυπίες σας, σε κάθε κατηγορία και ενότητα που είναι να δείτε και στην παρουσίαση, υπάρχουν κάποια πλάγια γράμματα. Για όσους από εσάς εθελοντές αύριο ασχοληθούν με παιδάκια, τα πλάγια γράμματα είναι οι δραστηριότητες που προτείνω να κάνετε και η σειρά προτεραιότητας είναι 1-2, έτσι όπως είναι οι αριθμοί. Για όποιον δεν έχει και το χρειάζεται θα το βρείτε. Μη στεναχωριέστε. Αυτά τα δύο τα πρώτα που σας έδειξα, όπως αυτό με το διαστημόπουλο που σας το έχω φέρει για να το χρησιμοποιήσετε. Είναι αυτό εδώ. Όσοι κάνετε αύριο με παιδάκια προγράμματα θα το χρειαστείτε. Ένα άλλο παιχνίδι γνωριμίας που προκαλεί λίγο φασαρία κατά κύριο λόγο, δεν είναι τόσο για να ακουστούν ονόματα. Είναι πάλι καθόμαστε σε κύκλο. Ο εμψυχωτής έχει 3, 4, 5 όσα μπαλάκια θέλει τέλος πάντων, πάνω από 2.
πετάει και κυλάει ένα μπαλάκι κάθε φορά, πρώτα με ένα μπαλάκι και όποιο παιδάκι πιάσει στο χέρι του το μπαλάκι λέει το όνομά του. Έτσι όπως και το πετάνε μετά ο ένας στον άλλον το κυλάνε. Στη συνέχεια ο ψυχωτής βάζει στο παιχνίδι και δεύτερο μπαλάκι, οπότε κάποιες στιγμές ταυτόχρονα θα ακούγονται δύο ονόματα. Μετά βάζει και τρίτο μπαλάκι και τέταρτο μπαλάκι και κάποια στιγμή που, γιατί τα παιδιά ξαναστέλνουν και στον εμψυχωτή τα μπαλάκια, κάποια στιγμή τα μαζεύει ένα-ένα. Και έτσι γίνεται κάποια στιγμή λίγο φασαρία, ακούγονται πολλά ονόματα ταυτόχρονα και αυτό είναι κάτι που προκαλεί γέλιο στα παιδιά και εξοικειώνονται λίγο με το χώρο και με τις εντάσεις και με τα διάφορα τέλος πάντων και έρχεται πιο ομαλά ό,τι είναι να ακολουθήσει από δραστηριότητες. Τώρα, αυτό που θα σας δείξω τώρα και το επόμενο, όσοι το παρακολουθήσετε αυτό που θα κάνω και με τα παιδιά την Κυριακή το πρωί, θα είναι ένα από αυτά. Χρησιμοποιούμε ένα φανταστικό αντικείμενο. Παραδείγματος χάρη ένα σεντόνι, όπου τα παιδιά κάθονται σκόρπια στο χώρο, όχι απαραίτητα σε κύκλο και υποδίονται ότι είναι σκεπασμένα με αυτό το σεντόνι. Κάθονται σε εμβριακή στάση και υποδίονται και σκεπάζονται με αυτό το σεντόνι. Όσο παίζει ήρεμη μουσική, ο εμψυχωτής μαζί με τα παιδιά υποδίονται ότι σηκώνονται, ότι ξυπνάνε, ότι ανοίγουν το σεντόνι, ότι το βλέπουν, ότι το περιγράφουν, ότι το νιώθουν. Συνεχίζουν με τη μουσική, σηκώνονται, περιφέρονται στο χώρο, το κουνάνε πάνω κάτω. Είναι κάτι που προσφέρει κίνηση και προσφέρει και χαλαρότητα για αυτό που πρόκειται να ακολουθήσει για να έρθει στα παιδιά πιο γλυκά. Μόλις τελειώσει το κομμάτι, η ήρεμη μουσική, τα παιδιά καταλήγουν πάλι τυλιγμένα με το μαγικό του σεντόνι, το φανταστικό του σεντόνι και ο εμψυχωτής παραμένει όρθιος και όποιο κεφαλάκι ακουμπήσει, το παιδάκι σηκώνεται από το σεντόνι του, λέει το όνομά του και ξανακρύβεται. Μετά καθόμαστε σε δεύτερη φάση σε κύκλο και ο εμψυχωτής ρωτάει πώς βλέπουν τα αστέρια οι αστρονόμοι. Και κάποια παιδιά μπορεί να απαντήσουν με τηλεσκόπιο. Αν δεν απαντήσει κανένας, τους το λέτε εσείς. Και υποδίεται ότι κρατάει ένα τηλεσκόπιο ο εμψυχωτής και ζητάει από τα παιδιά να το περιγράψουν. Είναι μεγάλο, είναι μικρό, τι χρώμα έχει, είναι βαρύ, είναι ελαφρύ και μετά έτσι όπως το κρατάει, το δίνει σε κάθε παιδί. Αν είναι βαρύ, κάνει ότι κρατάει κάτι βαρύ, ας πούμε, ή αν είναι ελαφρύ, το δίνει με το ένα χέρι. Ανάλογα πώς θα το αποφασίσουν τα παιδιά. Και κάθε παιδί υποδίεται ότι κρατάει αυτό το φανταστικό τηλεσκόπιο και όποιος το παίρνει λέει το όνομά του. Τώρα, σε εκπαιδευτικά παιχνίδια, ξεκινώντας από όσα ουράνια σώματα και αστρονομικές έννοιες είναι πιο οικίες στα παιδιά. Εννοείται ότι τα παιδιά ξέρουν για τη γη, για τη σελήνη, για τον ήλιο, τα βλέπουν κάθε μέρα. Οπότε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι είναι οι εκλήψεις ηλίου και σελήνης. Αφού πρώτα έχουμε εξηγήσει στα παιδιά τι είναι το κάθε φαινόμενο, παρομοιάζοντας το με κρυφτό, ότι η γη, η σελήνη και ο ήλιος παίζουν ένα κρυφτό και η σελήνη κρύβει τον έναν ή κρύβει τον άλλον, ανάλογα πρέπει να πάρει τη θέση που ορίζει το κάθε φαινόμενο. Μετά ζητάμε από τα παιδιά να χωριστούν σε τριάδες και τους δίνουμε ρόλους. Σε κάθε τριάδα κουμπάμε ένα κεφαλάκι, κάνουν τον ήλιο σηκώνοντας τα χέρια ψηλά γιατί έχει ακτίνες. Μετά πιάνουμε άλλα κεφαλάκια που λέμε εσύ θα κάνεις τη σελήνη. Στην άλλη τριάδα εσύ τη σελήνη, ξέρω εγώ. Τους δίνουμε αρχικά ρόλους και μετά με το παράγγελμα του εμψυχωτή, αν ας πούμε χτυπήσει παλαμάκια και πει έκλειψη τη σελήνη, θα πρέπει αυτός που κάνει τη σελήνη να πάει και να κρυφτεί πίσω από τη γη για να μην τον βλέπει τον ήλιο. Αν πει ο εμψυχωτής έκλειψη ηλίου, θα πρέπει να πάρει άλλη θέση από μπροστά. Την τελευταία φορά που το έκανα αυτό το παιχνίδι, όπως το βλέπετε εδώ, μετά στο τέλος, κάποια παιδάκια δεν είχαν αναλάβει καθόλου να κάνουν το ρόλο του ήλιου και παραπονέθηκαν. Οπότε τους λέω: πείτε στη μέση να κάνουμε έναν τεράστιο ήλιο. Και κάνανε ότι είχαν τα χέρια τους πυλά. Και μετά βάλαμε αντικείμενα, όπως ας πούμε τραπέζια ή καρέκλες, μέσα από το χώρο να κάνουν τη γη. Και όλοι οι υπόλοιποι που περισσεύαμε κάναμε τη σελήνη. Οπότε με το παράγγελμα του εμψυχωτή, αν ήταν έκλειψη σελήνης έπρεπε να κρυφτούμε πίσω από τα τραπέζια και κάτω από τις καρέκλες. Αν ήταν έκλειψη ηλίου έπρεπε να πάμε μπροστά από τα αντικείμενα που ορίσαμε ως γη. Εδώ τα παιδιά παίζουν ένα παιχνίδι με το ηλιακό σύστημα. Κρατάνε καρτέλες, και αυτές φτιαχτές, αλλά δεν είναι δύσκολο να τις κάνετε. Όπως είναι αυτή ας πούμε, ή όπως είναι αυτή. Αυτά τώρα είναι παιδάκια νηπιαγωγείου, οπότε εικόνα και λέξη για την ηλικία τους είναι απαραίτητα. Κρατάει το κάθε παιδάκι από μια τέτοια καρτέλα και στείνονται σαν να έχουν πάρει θέσεις ως πλανήτες στο ηλιακό σύστημα.
Με το παράγγελμα του εμψυχωτή αρχίζουν και γυρίζουν, περιστρέφονται γύρω από τον ήλιο και κάποια, αν μπορούν και αντέχουν, γυρίζουν και γύρω από τον εαυτό τους. Αν δεν μπορούν επειδή είναι μικρά ή επειδή δεν θέλουν, δεν το κάνουν. Και όταν ο εμψυχωτής πει 2 ονόματα πλανητών, ας πούμε, όπως στην προκειμένη περίπτωση το κοριτσάκι εδώ κρατάει τον Άρη και το αγοράκι κρατάει μια καφέ που είναι ο Ερμής. Οπότε αν ο εμψυχωτής πει 2 ονόματα πλανητών, τότε τα παιδάκια αυτά, έτσι όπως γυρίζουν γύρω από τον ήλιο, θα πρέπει να αλλάξουν θέση και να ανταλλάξουν και καρτέλες. Να πάρουν ο ένας τη θέση του αλουνού. Γυρίζουν, ξαναχτυπάει παλαμάκι ο εμψυχωτής και λέει άλλα 2 ονόματα. Αλλάζουν θέση άλλα παιδάκια. Γυρίζουν και τέλος πάντων τους αρέσει που συνδυάζεται η κίνηση με το ότι πρέπει να έχουν στο μυαλό τους, αν ακουστεί η δική τους καρτέλα, το δικό τους όνομα, να αλλάξουν θέση. Και αυτό είναι ένα παιχνίδι που θα το παίξετε όσοι ασχοληθείτε αύριο, γι' αυτό σας έχω φέρει και τις καρτέλες. Εδώ τα παιδάκια αναπαριστούν τη δημιουργία του ηλιακού συστήματος. Ότι υπήρξε μια πολύ μεγάλη έκρηξη ενός αστεριού και μετά από τα υλικά που περίσσεψαν δημιουργήθηκε ο ήλιος και ό,τι άλλο περίσσεψε δημιουργήσε τους πλανήτες. Οπότε τα παιδιά με το παράγγελμα του εμψυχωτή ήταν όλα αγκαλιασμένα στη μέση του χώρου. Βλέπετε είναι σε εξωτερικό χώρο, είναι καλό να έχει τετραγωνικά αυτό το παιχνίδι. Ήταν όλα μαζί αγκαλιασμένα και μόλις έκανε μπάμ ο εμψυχωτής, σκορπιστήκανε στο χώρο και κάνανε ομαδούλες με δική τους πρωτοβουλία. Όσα παιδάκια αποφασίσαν ότι θέλαν να κάνουν τον ήλιο, έπρεπε να κάνουν και τα χέρια τους ψηλά ότι είναι οι ακτίνες. Όλα τα υπόλοιπα αγκαλιάστηκαν για να δείξουν ότι δημιούργησαν ένα πλανήτη. Και αν παρατηρήσετε, υπάρχει και ένα πίσω ξέπαρκο το οποίο έχει σηκώσει τα χέρια του έτσι γιατί δεν έχει αποφασίσει ακόμα πού θα πάει. Τέλος πάντων, είναι κάτι που επίσης δημιουργεί γέλιο στα παιδιά και επειδή το βιώνουν, καταλαβαίνουν ακριβώς πώς έγινε το ηλιακό σύστημα. Εδώ είναι ένα παιχνίδι που κάποιοι από εσάς ίσως να το είδατε στο συνέδριο στη Θάσο. Παίζεται με ένα ζάρι το οποίο είναι και αυτό χειροποίητο. Έχει αντί για αριθμούς εικόνες με τους πλανήτες. Οι εικόνες είναι φτιαγμένες έτσι, προσαρμοσμένες έτσι, ώστε να φαίνεται ποιος είναι μικρός και ποιος είναι ο πιο μεγάλος. Ας πούμε, ο Ερμής είναι πολύ μικρός μέσα στο πλαίσιο, ενώ ο Δίας σχεδόν δεν χωράει. Παίζουμε τη βαρύτητα. Κάθε παιδί ρίχνει το ζάρι και ανάλογα ποιος πλανήτης θα του τύχει, τα παιδιά όλα μαζί αναπαριστούν ότι περπατούν εκεί πάνω. Αν είναι μεγάλος πλανήτης, έχει πολύ μεγάλη βαρύτητα και μας τραβάει κάτω. Αν δείτε, εκεί που έτυχε Δίας, τα παιδιά έχουν πέσει κάτω, έχουν ξαπλωθεί και με το ζόρι σηκώνουν τα χέρια και τα πόδια από το έδαφος. Ενώ στην άλλη περίπτωση που έτυχε Ερμής, τα παιδιά, επειδή έχει πολύ μικρή βαρύτητα αυτός ο πλανήτης, αισθάνονται τόσο ανάλαφρα που πετάνε, κάνουν ότι χοροπηδάνε. Μπορείτε να το παίξετε και αυτό αύριο, γι' αυτό σας έφερα το ζάρι. Εδώ τώρα, μέσα στην τάξη μας είχαμε κάνει ένα παιχνίδι κρυμμένου θησαυρού. Ξέρετε όλοι, είτε εκπαιδευτικοί είτε όχι, σίγουρα έχετε παίξει τουλάχιστον μια φορά στη ζωή σας παιχνίδι κρυμμένου θησαυρού. Μπορεί να γίνεται με χάρτη, μπορεί να γίνεται απλώς με οδηγίες, μπορεί να γίνεται με το ζεστό κρύο. Πάντως στο τελείωμα πρέπει να βρουν αυτές τις κάρτες. Αυτό είναι το κέρδος τους, αυτός είναι ο θησαυρός τους. Αυτές οι κάρτες είναι α4 κομμένα στη μέση και έχουν την ίδια εικόνα και στις στο μισό α4. Οπότε δημιουργήσαμε κάρτες memory και μόλις βρήκαμε το θησαυρό μας, τα σκορπίσαμε στο πάτωμα και έπρεπε κάθε παιδί να σηκώνεται και να σηκώνει κάρτες ανά 2 και να βρει ζευγαράκια. Τώρα στο συγκεκριμένο παιχνίδι χρειαζόμαστε, επειδή κάναμε για τους πλανήτες, όλες οι εικόνες είχαν να κάνουν με το ηλιακό σύστημα. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται, το συγκεκριμένο κοριτσάκι βρήκε 2 ίδιες εικόνες, τη Γη και τη Σελήνη. Σε άλλη περίπτωση που κάναμε ένα πρόγραμμα για τον Άρη, το memory είχε να κάνει με εικόνες από τον πλανήτη Άρη και από τις διαστημοσυσκευές που είχαν φτάσει εκεί για να τον εξερευνήσουν. Εδώ τα παιδιά παίζουν ένα επιτραπέζιο, αφού προηγήθηκε η γνώση τέλος πάντων και κάποιες πληροφορίες για το πώς ζουν οι αστροναύτες, για το πώς ετοιμάζονται, για το τι εξοπλισμό έχουν, για το γιατί ταξιδεύουν και τι εξερευνούν και τι είναι ο διαστημικός σταθμός ISS. Κατασκευάσαμε αυτό το μεγάλο επιτραπέζιο και παίξαμε σε 4 ομάδες. Είναι εμπνευσμένο από το παιχνίδι Φιδάκι, γι' αυτό βλέπετε ότι είναι λίγο καμπυλωτός ο διαστημικός διάδρομος τέλος πάντων. Ρίχνανε το ζάρι και περπατούσε κάθε φορά ένας αστροναύτης από κάθε πλευρά.
Και αν έπεφτε σε άδειο τετραγωνάκι, τότε περίμενε τη σειρά του για να ξαναπαίξει. Αν έπεφτε σε τετραγωνάκι όμως που είχε χαρτάκι κρυμμένο, σημαίνει ότι έπρεπε να λύσει το quiz. Υπήρχε μία ερώτηση, ας πούμε, πώς αναπνέουν οι αστροναύτες στο διάστημα. Αν το παιδάκι που τύχαινε το quiz απαντούσε σωστά την ερώτηση, μπορούσε να ξαναπαίξει. Αν απαντούσε λάθος ή αν δεν το βοηθούσε κάποιος από την ομάδα του, έχανε τη σειρά του. Θα καταλάβετε ότι σχεδόν όλα όσα παίζουμε τα φτιάχνουμε μόνοι μας, γιατί δεν υπάρχουν στο εμπόριο έτοιμα υλικά ακόμα τόσα πολλά. Όρεξη να έχετε και φαντασία. Εδώ συμμετείχαμε στην Παγκόσμια Εβδομάδα Διαστήματος με τον Νηπιαγωγείο και το θέμα ήταν η τεχνολογία του διαστήματος για το πώς βοηθάει τους ανθρώπους. Και πιάσαμε τους δορυφόρους και το πιο οικείο που μπορούσαμε να αγγίξουμε με τα παιδιά ήταν ένα δελτίο καιρού, ότι ένας δορυφόρος μας βοηθάει να μας στείλει εικόνες για να κάνουμε προβλέψεις για τον καιρό. Είδαμε και άλλα πράγματα, τα οποία όμως δεν τα αναπαραστήσαμε μετά ή δεν τα παίξαμε σαν παιχνίδι, οπότε δεν σας τα δείχνω. Τώρα το συγκεκριμένο κοριτσάκι κάθεται μέσα σε ένα χαρτόκουτο μεγάλο, το οποίο το είχαμε προσαρμόσει έτσι ώστε να φαίνεται ότι είναι τηλεόραση και έχει πει από πίσω για να κάνει ότι παρουσιάζει δελτίο καιρού. Κρατάει ένα χάρτη της Ελλάδας που είναι υποτίθεται εικόνα από δορυφόρο και χρησιμοποιεί καρτέλες με τον καιρό, πάλι εικόνα λέξη για αυτές τις μικρές ηλικίες όπως βλέπετε, και τετραγωνάκια με αριθμούς που είναι θερμοκρασίες. Οπότε το κοριτσάκι κλήθηκε να περιγράψει τι καιρό κάνει στη Βόρεια Ελλάδα ή τι καιρό κάνει, ξέρω εγώ, στην Τουρκία. Ήθελε να πήγε εκεί. Εδώ τώρα κάναμε ένα παιχνίδι, συνεχίζοντας για τους δορυφόρους, κάναμε ένα παιχνίδι με λαβύρινθο για να καταλάβουν τα παιδιά τη χρήση του GPS. Ήταν ένας λαβύρινθος σχηματισμένος σε πλακάκια με χαρτοτενία, βαμμένη χαρτοτενία από πάνω για να φαίνεται έντονη. Είχε μία είσοδο και 5 εξόδους. Σε κάθε έξοδο υπήρχε καλυμμένο το τελείωμα της εξόδου. Και παίζανε τα παιδιά ανά δύο. Ένας που έμπαινε μέσα στο λαβύρινθο και ένας που ήταν απ' έξω λίγο πιο ψηλά σε ένα σκαλοπάτι και έδινε οδηγίες στον άλλον για να βρει σε μία από τις 5 εξόδους κρυμμένο ένα αντικείμενο. Τώρα, αναπαραστάσεις με το σώμα. Τα παιδάκια για να καταλάβουν πολλά πράγματα, ειδικά τα πιο μικρά, πρέπει να το ζήσουν με το σώμα τους. Η μανούλα μου, διότι δεν ασχολούμαι μόνον εγώ, βάζω και τη μανούλα μου στο παιχνίδι, είχε την έμπνευση να μου φτιάξει αυτά τα περτάκια που βλέπετε και θα τα δείτε και παρακάτω, που έχουν τα χρώματα των πλανητών του ηλιακού συστήματος. Τα παιδιά έχουν αναλάβει ρόλους των σωμάτων Γη, Σελήνη, Ήλιος και προσπαθούν να αναπαραστήσουν τις κινήσεις τους των σωμάτων αυτών για να καταλάβουν πώς γυρίζει το κάθε σώμα. Και φοράνε αυτά τα περτάκια για να πιάσουν πιο καλά το ρόλο. Και γενικώς όταν τους δίνετε πιο χειροπιαστά πράγματα, τους γίνεται ακόμα πιο εύκολο. Εδώ τώρα το κοριτσάκι κάνει τον ήλιο και κρατάει το περτάκι της για να μην της πέσει, δεν ήθελε να το δέσει. Ένα άλλο παιδάκι κρατάει τη γη και γυρίζει σιγά σιγά γύρω από τον ήλιο. Και αυτός που κάνει τη σελήνη ο έρμος, για να προλάβει τρέχει, γιατί η γη ήταν λίγο πιο γρήγορη από ό,τι περίμενε. Εδώ γίνεται η χρήση πάλι από τα ίδια περτάκια, τα οποία επίσης σας έχω φέρει. Τώρα θα σας δείξω στη τύχη ένα. Είναι αυτό εδώ. Είναι απλές φόδρες, δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο. Είναι κομμένα και ραμμένα ενωμένα μαζί. Αυτό ποιος είναι? Δία. Ο Δίας. Έχει το κόκκινο στη μέση, το βγάζει για τον κόκκινο άρη. Α, Δίας! Τι άλλο μπορεί να είναι εκτός από την είδα? Και εδώ κρατάνε στα χέρια τους μια φωτοτυπία από ένα παιδικό βιβλίο
και κάνουν θεατρικό, μιλάνε ο ένας στον άλλον, ας πούμε, μεταξύ τους. Και έτσι μαθαίνουν και κάποια χαρακτηριστικά των πλανητών. Ας πούμε ότι η Αφροδίτη βρωμάει, έχει δηλητηριώδη αέρια.